Γεια σας φίλες μου δημιουργικές. Σας καλωσορίζω για άλλη μια φορά στο κανάλι μου, το Σελέστε. Σήμερα λέω να κάνουμε ένα πολύ όμορφο χρώμα κόκκινο, μπουρντό, για την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Αν και αυτό το πολύ όμορφο βελουτέ νήμα ταιριάζει και για τα Χριστούγεννα και για το Πάσχα. Άρα μπορούμε να το κρατήσουμε πάρα πολλές φορές μέσα στη χρονιά. Είναι πολυεστερικό νήμα, έχει μεταλλική κλωστούλα μέσα. Θα το κάνω με ένα βελονάκι νούμερο 3. Θα χρησιμοποιήσουμε φόδρα της αρεσκίας μας, ό,τι θέλετε εσείς. Επίσης μπορείτε να βάλετε ό,τι αλυσιδούλα θέλετε. Αν βάλετε αλυσίδα θα χρειαστείτε και τα D-rings για να βάλουμε στα πλαϊνά. Θα χρειαστούμε ένα κουμπωματάκι, τη μεζουρίτσα μας, μερικά μαρκεράκια, ένα ψαλιδάκι και βέβαια το καμβά μας, ο οποίος είναι σε διαστάσεις 45,5 επί 22 το σώμα του καμβά. Τα πλαϊνά μας που είναι 13,5 επί 5 έχω κόψει ένα κομματάκι στο μήκος που θέλετε εσείς για να γίνει ένα χεράκι της τσάντας και ένα μικρό κομματάκι το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε για να βάλουμε επάνω το κουμπωματάκι μας. Αυτά είναι τα υλικά που θα χρειαστούμε. Πάμε να ξεκινήσουμε να το δούμε πώς θα το φτιάξουμε. Το νήμα αυτό μπορούμε να το πλέξουμε με οτιδήποτε βελονιά θέλουμε. Μπορούμε ακόμα να το πλέξουμε για πιο μεγάλη ευκολία με το βελονάκι. Αυτό θα επιλέξω εγώ, εσείς μπορείτε να κάνετε ό,τι θέλετε. Απλά να σας ενημερώσω ότι αυτού του είδους τα νήματα, την ώρα που περνάει η βελόνα, φεύγει το χνουδάκι, φεύγουν χνουδάκια. Επομένως, για λιγότερη φθορά επιλέγω να κάνω με το βελονάκι. Κάνω μία ψηλάφιση, βλέπω ότι εδώ έχει τα κουμπαλάκια, άρα είναι η ανάποδη, γυρίζω από την καλή και ξεκινάω να φτιάχνω μία πολύ απλή βελονίτσα. Βάζω το βελονάκι μου, την κλωστή στην πίσω πλευρά του καμβά και ξεκινάω, πηγαίνω κάθε δεύτερο πόντο, πρώτο, δεύτερο, βάζω το βελονάκι και κάνω βούβα. Πρώτο, δεύτερο, πρώτο, δεύτερο, πρώτο, δεύτερο. Συνεχίζω, πηγαίνω στην επάνω σειρά, βάζω πάλι το βελονάκι μου και πηγαίνω πάλι πρώτο, δεύτερο, παίρνω κλωστούλα, τη βγάζω και συνεχίζω να πλέκω όλο βουβά. 1, 2, ένα, 2, 1, 2. Στην επόμενη σειρά ανεβαίνω προς τα πάνω και πάω πάλι 1, 2, 1, 2,
1, 2, 1, 2. Το ίδιο κάνω μέχρι να τελειώσω όλο το πλαϊνό. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Γίνεται μια πάρα πολύ όμορφη κάλυψη του καμβά. Μετά θα κάνουμε το γύρω τα περιμετρικά, οπότε θα καλυφθεί και αυτό το σημείο. Θα το κάνουμε μέχρι να τελειώσουμε όλο το κομμάτι του πλαϊνού. Μετά θα κάνουμε με τον ίδιο τρόπο το σώμα της τσάντας. Φτάσαμε και στην τελευταία σειρά. Αυτό που έχω να πω είναι ότι γίνεται πάρα πολύ εύκολα, πάρα πολύ γρήγορα και το κυριότερο, δεν μαδάει το νήμα. Φτάσαμε λοιπόν, είναι έτοιμο το ένα πλαϊνό μας, δεν κόβουμε την κλωστούλα μας, συνεχίζουμε και κάνουμε άριχτα γύρω. Πάρα πολύ εύκολα πλέκεται. Στις γωνίες δεν χρειάζεται να βάζετε δύο άριχτα, γιατί είναι αρκετά παχύ το νήμα, οπότε βάλτε ένα και είναι εντάξει. Αυτό που θέλω να σας πω πριν ξεκινήσουμε να πλέκουμε το κυρίως σώμα και το δεύτερο πλαϊνό είναι να βάλουμε μαρκεράκια για να βρούμε πού θα πέσει το πλαϊνό μας. Δηλαδή θα μετρήσουμε το πλαϊνό, είναι 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. Ξεκινάμε από εδώ, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 23. Μετράμε τη βάση, 2, 4, 6 και 3, 9. Μετράμε και αυτό, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Και την άλλη πλευρά πάλι άλλα 23. Μετρώντας από εδώ που είναι το μαρκεράκι μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23. Εδώ τώρα τι βλέπουμε, ότι έχουμε το πλαϊνό μας, το βάζουμε εδώ, γυρνώντας και ράβοντας θα πέσει εδώ και εδώ. Οπότε αυτό που θα μένει θα είναι το καπάκι. Δηλαδή το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά, απέναντι.
τα βάλουμε ακριβώς απέναντι, θα μετρήσουμε. Τσακίζουμε λιγάκι στο σημείο που έχουμε εδώ τη βάση και το μπροστινό σημείο της τσάντας. Αυτό θα πέσει εδώ και αυτό θα είναι το καπάκι. Εντάξει, αυτό το λέω για τις πιο για τις πιο αρχάριες, όχι τόσο προχωρημένες, γιατί δεν ξέρουν όλα τα κορίτσια. Λοιπόν, εδώ έχουμε αυτό εδώ, η βάση μας και αυτό. Συνεχίζουμε λοιπόν και πλέκουμε όλο το πλεκτό μας. Έχουμε τελειώσει τα δύο πλαϊνά μας και ήρθε η ώρα να φτιάξουμε το κυρίως σώμα της τσάντας μας. Ξεκινάμε από όποια πλευρά θέλουμε, είτε την κάτω είτε την πάνω. Βάζουμε την κλωστή μας από την κάτω μεριά, το βελονάκι στην πρώτη τρυπούλα, και πάμε 1, 2, την ίδια ακριβώς βελονιά που κάναμε και στα πλαϊνά. Εύκολο και πολύ πολύ γρήγορο. Φτάσαμε στο τέλος της πρώτης σειράς, βλέπουμε ότι περισσεύουν 3, δεν μας πειράζει. Κάνουμε 1 στο τελείωμα. Ανεβαίνουμε στην επάνω σειρά, κανονικά, και συνεχίζουμε ένα, 2 και συνεχίζουμε κανονικά όπως κάναμε και στα πλαϊνά μας. Θα κεντάμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι να φτάσουμε στο δεύτερο ποντοδείκτη μας, όπου εκεί θα κάνουμε τη βάση του πλεκτού μας με διαφορετική φορά. Συνεχίζουμε λοιπόν κανονικά. Γίνεται πάρα πολύ εύκολα. Τελειώσαμε λοιπόν το κομμάτι, φτάσαμε
στον δεύτερο ποντοδείκτη μας. Τώρα θα γυρίσουμε, θα κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε άριχτα, γιατί βρισκόμαστε στο πλαϊνό σημείο. Θα το κάνουμε όλο γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ στο άλλο σημείο του δεύτερου ποντοδείκτη. Μετά θα κάνουμε τη βάση. Προχωράμε λοιπόν. Για να το τελειώσουμε. Μόλις φτάσουμε στο ποντοδείκτη μας, θα τον βγάλουμε, θα κάνουμε κανονικά το άριχτο και θα τον περάσουμε πάλι μέσα εδώ για να μην χάσουμε το σημάδι μας. Και θα συνεχίσουμε κανονικά να πλέκουμε τα άριχτα και συνεχίζουμε μέχρι να φτάσουμε στον επόμενο ποντοδείκτη, στο σημείο όπου σταματάει το πλεκτό μας για να ξεκινήσουμε τη βάση. Φτάσαμε στο τέλος της σειράς μας, ξεκινάμε τη βάση, κάνουμε ένα βουβό, βγάζουμε τον ποντοδείκτη μας και κάνουμε 1-2 τοποθετούμε τον ποντοδείκτη μας πάλι και συνεχίζουμε αυτή τη φορά με οριζόντιες για να κάνουμε τη βάση. Αλλάζουμε σειρά, πάμε στην επόμενη και συνεχίζουμε 1-2 2
Και το ίδιο, κατεβαίνουμε πάλι μία κάτω και ξανά τους 9 πόντους της βάσης. Καθώς βλέπετε θα κάνουμε όλο το πλεκτό οριζόντια και τις βάσεις κάθετα, για να μπορέσουν να είναι με το πλαϊνό. Συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο μέχρι να τελειώσουμε όλη τη βάση, τους 9 πόντους. Αφού τελειώσαμε και το τελευταίο μονό, κάνουμε ένα βουβό και γυρίζουμε προς τα πίσω για να καλύψουμε αυτή τη σειρά. Μέχρι επάνω. Φτάσαμε στο τέλος. Καλύψαμε και αυτό το κομμάτι της βάσης. Τώρα θα κάνουμε ένα ριδανάκι στον αέρα και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τα άριχτα, τα πλαϊνά. 1, 7, 8, 9. Έχουμε λοιπόν 9 και ξεκινάμε και κάνουμε πάλι οριζόντιες και στο επάνω, στο μπροστινό μέρος του πλεκτού μας.
Εδώ λοιπόν έχουμε οριζόντιες, κάθετες, τη βάση και κάνουμε τώρα τις οριζόντιες για το μπροστινό μέρος του πλεκτού μας. Συνεχίζουμε και καλύπτουμε όλο το κομμάτι. Φτάσαμε στο τέλος. Το έχουμε τελειώσει χωρίς να έχουμε καθόλου κόψει κλωστούλα. Θα γυρίσουμε. Θα κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και θα ξεκινήσουμε να κάνουμε τα άριχτα για να καλύψουμε τα πλαϊνά, την περιμετρική μας που κάνουμε συνήθως. Και θα φτάσουμε μέχρι τον ποντοδείκτη, μέχρι να τελειώσουμε αυτό. Φτάσαμε λοιπόν μέχρι εδώ, τελειώσαμε, το στερεώσαμε. Με τον τρόπο που ξέρουμε και είναι η πρώτη φορά που κόβουμε το πλεκτό. Το έχουμε κάνει μονοκόμματο με ολόκληρη την κούκλα χωρίς να κόψουμε πουθενά. Γι' αυτό το λόγο είναι και πάρα πολύ καθαρό από την ανάποδη πλευρά. Μ' αρέσει. Λοιπόν, τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε και αυτό το κομματάκι που έχει μείνει.
Έτοιμο λοιπόν. Έχουμε ετοιμάσει και τα πλαϊνά. Τώρα μένει να φτιάξουμε το κουμπωματάκι. Εδώ θα το ράψουμε, θα υπολογίσουμε 1, 2, 3 ή 2 σειρές περίπου για να ραφτεί. Θα το βάλουμε στο κέντρο και θα υπολογίσουμε ότι πρέπει να κόψουμε αυτό εδώ το κομμάτι, εδώ στο κέντρο. Ωραία. Λοιπόν, το μαρκάρουμε. Τέσσερα. Από εδώ και από εδώ. Θα υπολογίσουμε ότι εδώ μπαίνει αυτό. Άρα πρέπει εδώ να είναι καθαρισμένο. Θα ξεβιδώσουμε αυτά, τις 3 βιδούλες, και θα μπει το ένα από κάτω και το άλλο από πάνω. Και αυτό θα μπει εδώ αφού το μετρήσουμε. Πάμε λοιπόν να ράψουμε αυτό και μετά αφού τελειώσει θα το κεντήσουμε εδώ. Τώρα θα ράψουμε τα πλαϊνά μας. Έχουμε βάλει το κουμπωμά μας, έχουμε ράψει το κρικάκι, έχουμε τοποθετήσει το ένα πλαϊνό με το περίσσευμα της κλωστής. Πρέπει να τσεκάρουμε ότι όντως εδώ πάει το άλλο πλαϊνό, οπότε βάζουμε το ποντοδείκτη μας
Ετοιμάζουμε και το άλλο κρικάκι. Το ράουμε όλο γύρω γύρω μέχρι να φτάσουμε εδώ. Το τσαντάκι είναι έτοιμο. Έχει μείνει να βάλουμε μόνο τη φόδρα και εάν θέλετε μπορείτε να βάλετε 2 κρίκους εδώ πάνω, να τους ράψετε και να φτιάξετε ένα χερουλάκι. Το χερούλι γίνεται με τον ίδιο τρόπο που κάναμε και την τσάντα. Το κουβαράκι που μας έμεινε είναι αυτό το λίγο. Το φτιάχνουμε οριζόντια. Εγώ θα το φτιάξω οριζόντια, εσείς αν θέλετε μπορείτε να το φτιάξετε και κάθετα, δεν έχει καμία σημασία. Ή μπορείτε να κάνετε και πλεκτό.
Και αφού τελειώσαμε τα χερούλια μας και τα ράψαμε πάνω στον στερεωμένο κρίκο, η τσαντούλα έφτασε στο τέλος της. Έχουμε βάλει και τη φόδρα. Συμπληρώνουμε και την αλυσιδούλα. Το κούμπομα κλείνει πανεύκολα. Βάζουμε και την ωραία αλυσίδα με το εύκολο εδώ σουίβελ. Το χεράκι της τσάντας είναι προαιρετικό, αν θέλετε το κάνετε. Το μάθημά μας σήμερα αφορούσε τη βελονιά βουβό στο καμβά και βέβαια το μάθημα ήταν πιο πολύ για να μάθουμε πώς να βάζουμε αυτό το κούμπομα. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι μου και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, ένα ελληνικό κανάλι που απευθύνεται και σε αριστερόχειρες κυρίες, θα χαρώ πολύ να κάνετε εγγραφή, να πατήσετε το καμπανάκι. Εάν έχετε κάποιες απορίες μπορούμε να τις συζητάμε, μπορείτε να αφήνετε το σχόλιο σας από κάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, σας εύχομαι καλές γιορτινές όμορφες μέρες. Μέχρι το επόμενό μας μάθημα σας φιλώ γλυκά. Γεια σας!